Σήμερα θα κάνουμε τοποθέτηση κέντε κεντροφόρου σε high performance κινητήρα. Δεν μπήκε. Φέρε κάνα τα αεράπ να το δώσουμε λίγο. Θα στροφάρει αυτό εννιάρες. Έτσι. Κάτσε να βάλω και το distributor. Το distributor που κουμπώνει ρε. Ροπόκλειο. Φύγε. Λύστο. Κάτω, φύγε, το στρόφαλο. Τοποθέτησε το στρόφαλο, το distributor και από πάνω κεφαλή. Όλο αυτό μαζί. Βάλ' το μπρος. Άστο. Εντάξει, κομπλέ είναι. Όπα, τα μέταλλα, τα καβαλέτα, περίμενε. Δεν χάσαμε τα καβαλέτα. Ζεστά, από φούρνο, 0,400. Κι άλλα έχει. Το λουρί βάλτε ρε. Το λουρί. Είναι με Bluetooth. Α, με Bluetooth είναι. Ναι, τουρμπίνα. Εδώ, ο Τσίτιλ. Πάρε μια συνέντευξη. Πάρε τη συνέντευξη. Ποιο εμείς θα πατράξουμε, πάμε μπροστά πίσω. Πότε. Τώρα. Έλα. Λούχα. Τι έχει αυτό, να τις πετάξουμε τις δικές του μπροστά πίσω ρε. Τις δάτου.